Χαίρετε, καλημέρα, καλησπέρα. Είναι άλλη μία μυρωδιά της Πυριάρας. Μιχάλη, για χαρά. Καλησπέρα, παιδιά, γεια σας. Μιχάλης και Θανάσης, όπως έχουμε συνηθίσει έτσι να είμαστε μαζί σας και πάλι μαζί σας. Και βεβαίως έχουμε μαζί μας τον Χάρη Σταύρου. Χάρη, καλησπέρα. Καλησπέρα, ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Ένας πολύ καλός δημοσιογράφος, στο Σπορ 24, άκρος μπασκετικός. Τα ακούμε, τα διαβάζουμε από το Χάρη, τα λέει πάρα πολύ καλά και είναι μεγάλη χαρά μας να τον έχω μαζί μας έτσι στο φούντομα της post-season, να το πούμε έτσι. Λοιπόν, για να δούμε πώς και τι θα συμβεί. Εγώ το είπα και πριν, κατ' ιδία να το ξαναπώ, είναι μεγάλη χαρά γιατί ο Χάρης αγαπάει να μιλάει για τον μπάσκετ. Δεν το κάνει ούτε από την χρέωση από Αγκαρία και αυτό είναι πολύ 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 σημαντικό για ένα δημοσιογράφο. Αλλά για έναν φύλακτο, αλλά για ένα δημοσιογράφο είναι πολύ βασικό. Σωστό, σωστό. Ευγενέστατος και φαίνεται ότι το αγαπάει το άθλημα, δεν το κάνει μόνο σαν επάγγελμα, σαν υποχρέωση. Προφανώς, παιδιά, δεν θα μπορούσαμε να κάνουμε ένα τέτοιο επάγγελμα με τόσο δύσκολες ώρες, με τόσες πολλές ώρες, αν δεν το αγαπούσαμε. Και σας ευχαριστώ και εγώ για την πρόσκληση. Γενικά, μου αρέσει να μιλάω για μπάσκετ με ανθρώπους που αγαπούν το άθλημα, δεν το βλέπουν με παροπίδες, δεν το βλέπουν χρωματισμένο και γενικώς θέλουν να κάνουν συζήτηση. Αποφεύγω συνήθως τους ανθρώπους που ξέρεις, έχουν το ύφος το «εγώ θα σου πω», το «εσύ τα βλέπεις από την μία πλευρά ή από την άλλη», οπότε εσείς είστε μια χαρά και πάμε να κάνουμε μια ωραία συζήτηση. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε λίγο πιο χαλαρά, να μην μπούμε κατευθείαν στα μάτς. Είσαι κάποια ομάδα, υποστηρίζεις κάποια ομάδα στο NBA? Γιατί δεν το έχω ψάξει, όχι, δεν το έχω βρει. Είμαι προσωπολάτρης. Μεγάλωσα με Jordan και Allen Iverson και από το 2008 και έπειτα είμαι, νομίζω πρέπει να είμαι ο μεγαλύτερος οπαδός του Russell Westbrook, οπότε τον ακολουθώ όπου πηγαίνει. Εκτός από Houston Rockets, γιατί είναι η μοναδική ομάδα που... Εντάξει, δεν είναι ωραίο να λες ότι μισείς κάτι. Τους απεχθάνομαι σε αυτό το στάτους, σε αυτή τη φιλοσοφία που είχαν τουλάχιστον μέχρι πέρυσι. Οπότε ναι, υποστηρίζω σίγουρα Bucks. Όχι, δεν εννοείς το franchise, εννοείς το small ball που παίζανε, το στυλ παιχνιδιού αυτό. Όχι, το franchise, δηλαδή το... Δεν δίνουμε συγχαρητήρια στον MVP, ο MVP παίζει σε εμάς, ξέρεις όλο αυτό. Που έγινε με τον Χάρντεν και τον Γιάννη, εννοείς έτσι αυτό. Ναι, ναι, και μετά σίγουρα και το πώς κινείται ο ιδιοκτήτης τους, ο οποίος είναι ένας πάρα πολύ κεντρικός άνθρωπος. Έχει κάποιες ακραίες απόψεις περί πολιτικής, δεν χρειάζεται να μπούμε σε αυτά τα περιβόλια. Αλλά είμαι προσωπολάτρης, δηλαδή ο Westbrook και ο Γιάννης να κερδίζουν και όλοι οι υπόλοιποι να χάνουν. Τόσο απλά. Κοίτα, το NBA είναι προσωπολατρική λίγα, έτσι και άλλο. Βέβαια, βέβαια. Ναι, ναι. Το έχουν κάνει έτσι να είναι λίγα των παιχτών, ενώ το NFL ας πούμε είναι λίγα των ομάδων. Εντάξει, τώρα εμείς δεν μεγαλώσαμε ούτε στο Μιλγουόκι, ούτε στη Φιλαδέλφια, ούτε στο Σικάγο. Οπότε είναι πιο εύκολο να δεθούμε με κάποιον παίκτη που μας αρέσει. Συνήθως, δύσκολα θα ακούσεις είμαι ο παδός των Lakers. Είναι ο παδός των Lakers κάποιος επειδή λάτρευε τον Kobe Bryant, για παράδειγμα. Έτσι. Οπότε είναι λίγο πιο προσωπολατρικό το NBA. Το Westbrook, γιατί εγώ χαίρομαι που έχω για το Westbrook, γιατί τον αγαπάω. Εγώ, ας το πούμε, είμαι Οκλαχώμα. Σιάτλη ήμουν από πιτσιρικάς, λόγω Kemp και Payton και Strength. Και μετά, εντάξει, έγινε Οκλαχώμα, ας το πούμε. Αλλά συνήθως η popular, ας πούμε, opinion είναι ότι ποιος Westbrook τώρα, ο έτσι, ο αλλιώς, ο πηδάει να πάρει τα rebound για τα νούμερα, το οποίο προφανώς δεν ισχύει. Ο άνθρωπος είναι ό,τι πιο ενεργητικό έχει υπάρξει, ας πούμε, τα τελευταία χρόνια. Δεν ξέρω πώς μπορεί να παίζει ένας άνθρωπος με τόση ενέργεια συνέχεια. Δεν σπίσει το τελευταίο μάτς της ζωής του. Είναι η τελευταία του, ας πούμε. Έτσι, αυτό. Yeah. Αυτό δεν το εκτιμάει ο κόσμος. Δεν το εκτιμάει. Αυτό αγαπάς το Westbrook. Αυτό αγαπάς το Westbrook. Αυτή την ενέργεια τη συνεχόμενη. Λατρεύω την έντασή του. Πάρα πολλά στοιχεία στο παιχνίδι του μου αρέσουν, να σας πω την αλήθεια. Δεν κατανόησα ποτέ, δεν κατάλαβα ποτέ την αντιπάθεια του κόσμου για αυτόν τον παίκτη. Είναι ένας αθλητής που δεν έχει δώσει ποτέ δικαιώματα με τη συμπεριφορά του εντός και εκτός παρκέ. Δηλαδή δεν έχουμε ακούσει ποτέ κάτι για το Westbrook εκτός παρκέ. Έχουμε ακούσει για τους πάντες, ακόμη και για τον LeBron James. Όχι ακόμα και για τον LeBron James. Έχει δώσει δικαιώματα και ο LeBron.
Ο Westbrook δεν έχει δώσει ποτέ δικαιώματα. Νομίζω ήταν, είναι, παραμένει πολύ άδικη η κριτική που δέχεται. Αυτό που δεν καταλαβαίνει ο κόσμος είναι ότι σε έναν αθλητή πρέπει να κοιτάμε τα θετικά του στοιχεία και τα πλεονεκτήματά του και να μην ψάχνουμε τα μειονεκτήματα. Ο κόσμος ψάχνει μειονεκτήματα στο Westbrook, όπως ψάχνει και σε κάθε παίχτη, και στο Γιάννη δηλαδή. Κάποιος θα πει ότι δεν έχει 40% στο τρίποντο. Ναι, αλλά δεν είναι αυτός ο παίχτης ο Γιάννης, δεν είναι ο Ray Allen. Ομοίως και ο Westbrook δεν είναι ο Steve Nash. Είναι ο Russell Westbrook, είναι ο πιο αθλητικός παίχτης στην ιστορία του NBA. Ένας τύπος με boy 1.93 που έχει 4 σεζόν triple-double μέσους όρους. Ένας άνθρωπος που παίζει κάθε match, είτε είναι με τη Minnesota, είτε είναι, δεν ξέρω, με τους Clippers και τους Bucks, αν είναι το τελευταίο του. Ένας παίκτης που οι συμπαίκτες του λατρεύουν. Δεν έχει υπάρξει ποτέ συμπαίκτης του Russell Westbrook να πει άσχημη κουβέντα για εκείνον. Απλά τα media, ξέρετε, τα media έχουν τεράστια επιρροή και υπάρχουν συγκεκριμένοι δημοσιογράφοι που στην Αμερική πάντα, διότι εμείς δεν έχουμε καμία επιρροή προφανώς στον κόσμο, που έχουν κάνει σκοπό της ζωής τους να μην παραδεχτούν ποτέ το μεγαλείο του. Τι γνώμη έχεις για τους δημοσιογράφους, μιας και το είπες αυτό, ενώ Steven A, τον Μπέιλις, τον Colin Cowherd, πώς το λένε, θέλω να πω, εγώ έχω την αίσθηση ότι αυτοί είναι περισσότερο ηθοποιοί παρά δημοσιογράφοι. Στην υπερβολή και στη φωνή και στο... Πρέπει να πάρουμε ή το άσπρο ή το μαύρο. Δεν υπάρχει γκρίζο ενδιάμεσα. Δεν υπάρχει, ναι, ναι. Αυτούς τους ανθρώπους γενικά που δεν βλέπουν γκρίζο και βλέπουν άσπρο ή μαύρο, δεν μπορώ να τους παρακολουθήσω, για να είμαι ειλικρινής. Ναι. Το σημαντικό ερώτημα είναι αυτοί οι δημοσιογράφοι ως τι πληρώνονται. Ως δημοσιογράφοι και insiders ή ως ηθοποιοί που λες και εσύ. Ας δώσει την απάντηση ο καθένας όπως το κρίνει. Παίρνουν πολλά εκατομμύρια ο καθένας ετησίως. Εκατομμύρια μιλάμε, έτσι. Μιλάμε για εκατομμύρια. Δεν νομίζω ότι πληρώνονται για τις μπασκετικές τους απόψεις. Έχουν προφανώς κάποιες πολύ σωστές απόψεις και τοποθετήσεις και βλέπουν κάποια πράγματα πολύ σωστά. Αλλά έχουν και κάποια κολλήματα τα οποία τους βοηθούν να βγάζουν αυτό που είπες προηγουμένως, το χαρακτήρα του ηθοποιού που έχουν μέσα τους, που δεν είναι κακό για μένα, να σου πω την αλήθεια. Όσο ο κόσμος καταναλώνει αυτό που τους δίνεις, συνέχισε να το κάνεις. Από τον κόσμο εξαρτώνται όλα. Ο κόσμος είναι ο πελάτης, ο κόσμος ανεβάζει και κατεβάζει, οπότε... Σωστό, σωστό. Λοιπόν, Θανάση, θες να... για MVP πώς το βλέπεις, έχει κλείσει, λες, ο Σερβός. Νομίζω ότι θα πάει στο Γιόκιτς, ναι. Νομίζω ότι θα πάει στο Γιόκιτς. Δεν ξέρω ποιος θα μπορούσε να είναι ο runner-up φέτος. Δεν θα πήγαινα με τον Embiid, για να είμαι ειλικρινής. Νομίζω ότι θα το πάρει και το αξίζει. Ο Γιάννης έχει κάνει πολύ καλύτερη σεζόν από αυτή που νομίζει ο κόσμος ότι έχει κάνει. Εντάξει, δεν θα ήταν στην συζήτηση για το MVP, αλλά νομίζω ότι είναι και αυτός πολύ ψηλά. Αλλά νομίζω σε αυτόν θα καταλήξει. Υπήρχε περίπτωση να το πάρει ο Γιάννης με το δεδομένο ότι έχει πάρει δύο συνεχόμενα. Στους Αμερικανούς δεν αρέσει η ιστορία, η αλλαγή, το... Ξέρεις τώρα, ο Γιάννης θα πρέπει να κάνει κάτι του στυλ 35-15-8, ξέρω, για να πάρει το τρίτο MVP. Να σου πω και κάτι. Έχω. Και τι έγινε και να το έπαιρνε? Απολύτως τίποτα. Θα ήταν τρεις φορές σε MVP. Δεν θα έλεγε απολύτως τίποτα αν έβγαινε πάλι στον πρώτο ή στο δεύτερο γύρο των playoffs. Νομίζω ότι και εκείνον δεν τον ενδιαφέρει πλέον καθόλου το βραβείο του MVP. Προφανώς ευπρόσδεκτο αν θα το έπαιρνε. Αλλά και οι Bucks είχαν σημαντικά σκαμπανεβάσματα μέσα στη χρονιά. Αν ήταν πρώτη στην Ανατολή, νομίζω ότι θα είχε καλές πιθανότητες να το πάρει από τον Γιόκιτς. Αλλά μικρή σημασία νομίζω έχει πλέον το βραβείο του MVP. Δηλαδή και για μένα. Και για όλους μας ήταν σημαντικό μέχρι να το πάρει ο Γιάννης, αλλά είδαμε, το πήρε δύο φορές, ωραία, δεν έγινε και τίποτα. Αποκλείστηκε τη μία χρονιά από τους Raptors από το 2-0, αποκλείστηκε την δεύτερη χρονιά από το Miami. Ξέρεις, πάει και λίγο, ρε παιδί μου, σε δεύτερη μοίρα το βραβείο του MVP. Το θέμα είναι πόσο μακριά θα φτάσει στα playoffs, πόσο κοντά στο ταβάνι σου θα πλησιάσει. Στην οπτική τη δική σου, πόσο κοντά είναι, να ρωτήσω αυτό και ο Μιχάλη και προχωράμε. Στην οπτική τη δική σου, πόσο κοντά είναι παίχτες του τύπου Westbrook με την Οκλαχώμα 7η ή τον Γκάρι το φετινό
να χτυπάνε το MVP. Θέλω να πω, θεωρείς την ατομική επίδοση πιο σημαντική ή κοιτάς και το που έχει σταματήσει η ομάδα, που έχει τερματίσει η ομάδα, τέλος πάντων? Είναι μεγάλη συζήτηση αυτή και νομίζω ότι μπορείς να την πιάσεις από όποια γωνία θέλεις. Συνήθως οι Αμερικανοί βλέπουν τον καλύτερο παίκτη της καλύτερης ομάδας. Εντάξει, αυτό που είχε κάνει ο Westbrook όταν πήρε το MVP ήταν εξωφρενικό μέχρι εκείνη την εποχή. Για μένα είναι ένα συνδυασμός και των δύο. Δηλαδή, θα μπορούσα να δω το Γιάννη φέτος MVP και ας μην πήρε την πρώτη θέση. Θα μπορούσα να δω το Γιώκιτς MVP και ας μην πήρε την πρώτη θέση. Το θέμα για μένα είναι ποιος είναι ο πιο πολύτιμος και ο πιο σταθερός μέσα στη χρονιά για την ομάδα του. Νομίζω ότι ο Γιώκιτς, αν τον έβγαζε φέτος από τον Ντένβερ, είδαμε, έχασε τον Τζαμάλ Μάρεϊ, βρήκε τρόπους. Αν βγάλει τον Γιώκιτς, νομίζω ότι καταραίει όλο τον Ντένβερ. Οπότε το είδαμε και μέσα στη χρονιά ότι εκτός από τα νούμερα που γράφει, η επιδραστικότητά του και η επιρροή του στο παιχνίδι της ομάδας είναι τεράστια, είναι εξωφρενικά σημαντική. Οπότε πιστεύω ότι δίκαια θα το πάρει ο Γιώκιτς. Δεν θυμάμαι και κάποιον MVP που να το πήρε. Αντιθέτως, Χάρη, όμως, ο καλύτερος παίχτης της καλύτερης ομάδας, που ας πούμε ότι είναι ο Μίτσελ, δεν τον βλέπεις για MVP. Θέλω να πω, είναι και πώς δουλεύει η ομάδα γύρω από αυτό το παιχνίδι. Ακριβώς. Ναι. Ακριβώς. Η Γιούτα δεν είναι πρόσωπο κεντρική ομάδα, δεν έχει έναν αθλητή. Δηλαδή δεν μπορείς να πεις ότι αν βγάλεις τον Γκομπέρ θα καταρρεύσει, αν βγάλεις τον Μίτσελ θα καταρρεύσει, αν βγάλεις τον Κόλλι θα καταρρεύσει. Είναι πραγματική ομάδα. Είναι η ομάδα του προπονητή η Γιούτα. Θυμίζει λίγο την Ατλάντα. Ξέρεις ποια Ατλάντα εννοώ? Ναι, του Μπουντενχόλζερ εννοείς. Με την έννοια ότι δεν μπορεί να ξεχωρίσει σε κάποιο σούπερσταρ. Είναι φυσικά οι δύο, ο Γκομπέρ και ο Μίτσελ, πιο πάνω από τους άλλους. Ναι. Αλλά όπως λες και εσύ, δεν είναι top-top. Δεν είναι top-top, ναι, σίγουρα. Απλώς εκείνη η Ατλάντα ήταν ακόμα πιο ισορροπημένη. Δηλαδή, είχε πέντε παίκτες καλούς, δεν είχε όμως έναν Μίτσελ, δεν είχε έναν Γκομπέρ. Ήταν απλά όλοι πέντε πάρα πολύ καλοί παίκτες. Βρέθηκαν σε μια απίστευτη κατάσταση. Βέβαια, δεν κάνανε και τίποτα. Μια τρύπα στο νερό πέτυχαν. Νομίζω η Γιούτα είναι πολύ καλύτερη και έχει και καλύτερες μονάδες. Αυτοί δεν είχαν βγει κάποιο μήνα σαν ο καλύτερος παίκτης της Ανατολής όλη η ομάδα? Κάτι τέτοιο είχαν δώσει, ακριβώς, ένα παράξενο βραβείο. Ακριβώς, και είχαν πάει και, είχαν πάει και πολύ σωστά. Έτσι. Ναι. Ακριβώς. Μιχάλη, προχωράμε. Πάμε στα ζευγαράκια, να τα δούμε λίγο ένα-ένα. Θες να κάνουμε παιδιά σχόλιο για τις σειρές που λήξαν τον πρώτο γύρο, έτσι? Και κάποια... Ό,τι θέλετε, μου δίνετε πάσες και προχωράμε. Ωραία. Λοιπόν, κοίτα, είναι κάποια ζευγάρια του πρώτου γύρου που δεν γίνεται να μην τα συζητήσουμε. Τέλος πάντων, ξεκινάμε από Ανατολή, Θανάση. Προχώρα. Πάμε από Ανατολή. Εντάξει, είχαμε τη Φιλαδέλφια με τον φίλο σου, τον Westbrook. Περίμενε κάτι άλλο, 4-1. Νομίζω... Όχι. Περίμενα και 4-0, να σου πω την αλήθεια. Βέβαια, σε ένα bracket που έχω συμπληρώσει, του είχα στο 4-1. Ήμουν οριακά στη μία νίκη. Εντάξει, τώρα η Ουάσιγκτον έχει το Westbrook και τον Bill. Μετά δεν έχει τίποτα. Δεν έχει τίποτα. Δηλαδή, τώρα έπαιζαν με τον Νέτο, τον Λεν και τον Γκάρισον Μάθιους και τον Χατσιμούρα, που εντάξει, τίμιο το παιδί, αλλά μέχρι εκεί. Δεν υπάρχει λόγος να την αναλύσουμε περισσότερο αυτή τη σειρά. Η Φιλαδέλφια θα την πούμε μετά, ας πούμε, στο ζευγάρι με την Ατλάντα. Είχαμε Ατλάντα Νέα Υόρκη. Τρομερό ζευγάρι που είχαν λείψει και οι δύο ομάδες στα play-off και εγώ προσωπικά χάρηκα τη σειρά, άσχετα που δεν έληξε όπως περίμενα, πιο σφιχτή σειρά, ας πούμε, αλλά χάσανε κάτω τα χέρια. Δεν περίμενα να παλέψουν και περισσότερο. Καλά, εγώ, εμένα με ρωτάτε γιατί είχα πάει 4-3 τη Νέα Υόρκη, οπότε δεν πιάνομαι εγώ. Ναι. Δεν χωνεύω τον Τρέι Γιάνγκ βασικά καθόλου, δεν τον μπορώ, δεν ξέρω γιατί. Ναι. Αλλά Χάρη, προχώρεση, πες το δικό σου. Αυτό περίμενα. Στα πέντε μάτς περίμενα. Τα έλεγα και στο φίλο μου το Φάνη τον Κουμπούρα. Δεν ήθελε να με ακούσει το Φάνη. Έλεγε εδώ υποστηρίζαμε τον J.R. Smith. Δεν θα υποστηρίξουμε τη φετινή ομάδα. Του έλεγα Φάνη. Δεν μπορείς να πάρεις πάνω από μία νίκη. Και αν την πάρεις, καλά θα είσαι. Δεν με ακούει. Γιατί όμως όχι. Γιατί όμως. Δηλαδή, έχεις την Ατλάντα στο μυαλό σου τόσο καλή, ας πούμε. Τόσο... Ναι, θα σου πω και στη συνέχεια για την Ατλάντα όταν θα πούμε για το νέο τελικό με τη Φιλαδέλφια. Δεν έχω για τόσο καλή τη Νέα Υόρκη. Είναι μια πολύ σκληρή ομάδα, αλλά δεν έχει κάποιον περιφερειακό που θα την τραβήξει στα δύσκολα. Δεν έχει τον Ντόνοβαν Μίτσελ, δεν έχει έναν Ντέβιν Μπούκερ. Αν είχαν
η Νίξ έναν τέτοιο παίκτη, θα κάναμε διαφορετική συζήτηση. Αλλά με τον RJ Barrett, με τον Payton, ακόμη και με τον Rose, που είναι, εντάξει, οκ, okay, παίζει καλύτερα από όσο θα περιμέναμε, δεν είναι ομάδα για να φτάσει παραπάνω από αυτό που έφτασε φέτος. Παρένθεση, μήπως αυτό, μήπως αυτό κάνει τον Tom Thibodeau coach of the year? Γιατί όντως δεν έχουν πολύ καλούς παίκτες. Γιατί όντως δεν έχουν πολύ καλούς παίκτες, έτσι. Θα μπορούσε σίγουρα να μπει στη συζήτηση. Δεν το συζητάμε. Δηλαδή με τον Monty Williams, τον Snyder. Αυτοί οι τρεις. Αυτοί οι τρεις είναι. Ναι, ίσως έβαζα και λίγο το Steve Nash, γιατί έκανε δουλίτσα στο Brooklyn με πολλά προβλήματα. Διαχειρίστηκε καλά χαρακτήρες δύσκολους, αλλά νομίζω ότι αυτοί οι τρεις είναι τα φαβοροί και κάποιος από αυτούς πρέπει να το πάρει. Σίγουρα θα συζητούσα και για τον Thibodeau, αλλά χρειάζεται οπωσδήποτε, παιδιά, ένα καλό περιφερειακό. Το σχόλιο θέλω να κάνω στη free agency την φετινή. Θα ψηθεί κόσμος να πάει στη Νέα Υόρκη μετά την επιτυχία. Σίγουρα. Σου λέει, ναι, ξέρεις, ήταν χρόνιο περίγελος και προς αποφυγή, ρε παιδί μου, το... Αλλά φέτος μπήκαν στα play-off, ήταν ανταγωνιστικοί, βγάζανε μια καλή αύρα, οπότε μήπως τραβήξει κόσμο παραπάνω στη free agency. Σίγουρα θα είναι πιο ελκυστικός προορισμός. Το θέμα είναι ποιον μπορεί να πάρει. Δηλαδή τώρα αν πάρει τον Mike Conley ή τον Kyle Lowry, μπορεί να φτάσει με τους τελικούς περιφέρειας? Δεν είμαι και τόσο σίγουρος. Νομίζω ότι χρειάζεται ένα παίκτη σαν τον Μίτσελ, σαν τον Μπούκερ, ένα τέτοιο, ένα βαρβάτο σκόρερ στην περιφέρεια. Και νέο, και νέο. Όχι να φορτώνεις σε 34χρονο με 3ετές και 4ετές εγώ τώρα. Ναι, σωστό. Εντάξει, πρέπει να πληρώσεις και λίγη υπεραξία σε αυτό. Θα πληρώσεις, σίγουρα. Πρέπει να πληρώσεις, ναι. Αλλά είναι σε καλό δρόμο. Δηλαδή, το πρώτο στόχος νομίζω της Νέας Υόρκης ήταν να γίνει ξανά ένα ελκυστικό μαγαζί στο NBA. Νομίζω ότι το κατάφερε. Έχει μια καλή βάση πλέον ο Thibodeau για να χτίσει την επόμενη ομάδα. Αλλά χρειάζεται πραγματικά ένα καλό περιφερειακό. Πάντως είχε λείψει πάρα πολύ, αυτό το πράγμα. Είχε λείψει ο Όκλεϊ, ο Μέισον, είχαν λείψει τέτοιο πράγμα, ρε παιδάκι μου. Πολλά χρόνια είχε λείψει, να το δούμε. Εντάξει, υπάρχουν κάποιες λίγες που έχουν ανάγκη κάποιες ομάδες. Δηλαδή το NBA έχει ανάγκη τους Knicks, η Ευρωλίγκα έχει ανάγκη τον Παναθηναϊκό, τον Ολυμπιακό, τη Μακάμπι να είναι δυνατή. Η Α1 προφανώς για ανάγκη των Ολυμπιακών να επιστρέψει. Υπάρχουν κάποιες λίγες που χρειάζονται αυτά τα βαριά χαρτιά. Και είδαμε ότι φέτος είχαν. Φέτος. Στα playoffs οι Knicks είχαν και πολύ δυνατή έδρα. Που τα τελευταία χρόνια αυτό τους έλειψε πάρα πολύ. Γιατί ξέρεις τώρα, ένα ταξίδι στη Νέα Υόρκη για κάποιον τουρίστα είναι μια καλή ευκαιρία να δει NBA. Οπότε γεμίζει και το NBA με τουρίστες, δεν έχει πολύ δυνατή ατμόσφαιρα. Είδαμε όμως στα playoffs ότι αυτό έχει αλλάξει. Ο κόσμος έχει, πώς να το πω, έχει ψηθεί και πάλι με την ομάδα και νομίζω αυτό είναι ό,τι καλύτερο μπορούσε να συμβεί φέτος στο NBA. Ο Bradley Beal νομίζω είναι ο άνθρωπος που χρειάζονται, αλλά τέλος πάντων. Εντάξει, άμα πάρουν τον Bradley Beal θα κάνουμε συζήτηση από άλλη εκκίνηση. Ο Bradley Beal, θα πω εγώ τη βλακεία μου τώρα, αλλά ο Μιχάλης το ξέρει εδώ και μήνες. Ο Bradley Beal είναι ο άνθρωπος που χρειάζεται ο Jokic. Ο Jokic? Ναι. Εντάξει, ο Bradley Beal είναι ο άνθρωπος που χρειάζεται κάθε ομάδα στο NBA. Καλά, που δεν έχει τον Booker ή τον Mitchell. Σωστό. Οπότε. Λοιπόν, δώστε ό,τι έχετε. Λοιπόν, ωραία. Πάμε να μας πει, αφού το κάναμε έτσι σαν bracket, πάμε να μας πει για την Ατλάντα και τη Φιλαδέλφια τώρα, λοιπόν. Γιατί έχω την εντύπωση ότι κάτι θα πει ψιλοβομβίτσα, μυρίζομαι. Γιατί είναι βομβίτσα, δηλαδή, να περάσει η Ατλάντα? Νομίζω ότι υστερεί σε. Σε τι να υστερεί? Δεν νομίζω ότι υστερεί σε κάτι η Ατλάντα. Τους βλέπω μέχρι και για πρόκριση. Και δεν το λέω επειδή ο Embiid είναι τραυματίας και δεν ξέρουμε αν θα παίξει, πότε θα παίξει, σε τι κατάσταση θα είναι, πόσα λεπτά θα πάρει. Νομίζω ότι είναι πάρα πολύ γεμάτη ομάδα. Νομίζω ότι είναι ομάδα με δύο πεντάδες. Είναι υγιέστατη. Όλα τους τα προβλήματα τα πέρασαν στην κανονική περίοδο. Έχασαν τον Μπογκδάνοβιτς, έχασαν τον έναν, έχασαν τον άλλο, έχασαν τον Γκαλινάρη, έχασαν τους πάντες. Πλέον είναι πλήρης και νομίζω ότι είναι πάρα πολύ δυνατή. Δηλαδή δεν βλέπω μισό λόγο για να φοβηθούν τη Φιλαδέλφια του Μπεν Σίμονς.
Ναι, δεν βρίσκω ούτε μισό λόγο. Έτσι όπως το θέτεις, κοίταξε να δεις, είναι και οι συγκυρίες, ας πούμε. Δηλαδή, αν πέφτανε στο Brooklyn θα μιλάγαμε αλλιώς. Αν πέφτανε στο Milwaukee αλλιώς. Τώρα η Φιλαδέλφια, όντως, νομίζω είναι τροπή. Έτσι. Δηλαδή, καλά, δηλαδή... κάτσε να δούμε και για Milwaukee Brooklyn, γιατί μπορεί να τους βρουν στους τελικούς της περιφέρειας. Και δεν είμαι και, σου ξαναλέω, δεν είμαι και πολύ σίγουρος ότι η Hawks θα είναι εύκολος αντίπαλος. Δεν ξέρω. Μπορεί να τους έχω υπερτιμήσει. Μπορεί. Αλλά νομίζω ότι είναι πάρα πολύ γεμάτη ομάδα, παιδιά. Είναι πολύ γεμάτη ομάδα. Να ρωτήσω, τον Collins θα τον έδινες για κάποιο αντάλλαγμα παρόμοιο? Έχω την εντύπωση ότι δεν τα πολύ βρίσκουν με τον Young. Κοίτα, τον Collins έπρεπε να τον δώσουν τον περασμένο Μάρτιο, πριν από την trade deadline, γιατί το καλοκαίρι πιθανότατα θα τον χάσουν. Θα είναι restricted free agent. Δεν θα, αν πάρει μια πολύ καλή πρόταση του τύπου 20 εκατομμύρια, δεν νομίζω ότι θα έχουν χώρο για να τον κρατήσουν στην ομάδα. Ρίσκαραν. Προφανώς έβλεπαν ότι με αυτό το roster μπορούν να φτάσουν μακριά φέτος στα playoffs. Τον κράτησαν, δεν μπήκαν σε διαδικασία να ψάξουν ανταλλαγή. Τώρα τι θα γίνει το καλοκαίρι δεν ξέρω. Προφανώς θα μπορούσαν να κάνουν κάποιο sign and trade για τον Collins. Δεν ξέρω. Δεν με ενθουσιάζει γενικά ο Collins για αυτή την ομάδα. Για αυτή την ομάδα. Ναι, ούτε. Ο Collins είναι ένα σακραμέντο για κανένα τέτοια φάση, ας πούμε. Ναι, νεκροταφείο. Αλλά απ' την άλλη και ποιον θα μπορούσαν να πάρουν οι Hawks στο 4 για να γίνουν καλύτεροι? Μεγάλη συζήτηση. Όντως. Μανάση, έχεις καθυστέρηση να το ξέρεις. Ναι, το καταλαβαίνω και μου κολλήσατε λίγο, αλλά ευτυχώς γυρίσαμε. Άρα χάρη, βλέπεις, ας πούμε, 7 μάτς, να το πούμε έτσι. Μακάρι 7 μάτς σε όλες τις σειρές. Αυτή είναι πάντα η απάντηση που δίνω. Μακάρι 7 μάτς σε όλες τις σειρές. Αλλά... Εγώ ψήθηκα, Θανάση, ψήθηκα. Ψήθηκα και πάω κι εγώ 4-3 με την Ατλάντα. Γιατί η Φιλαδέλφεια όντως είναι η συμπερίοδο του φεγγάρι τώρα με τον Embiid. Εντάξει, ναι. Ο Χάρης λέει ότι και με τον Embiid θα είναι ισχύουν, αλλά... Είδαμε και τον Embiid, ξέρεις ποιο είναι το θέμα. Και ο Embiid πόσο να παίξει, δηλαδή τον είδαμε να παίζει 25, 26, 28 λεπτά. Είναι και ένας παίκτης που θα παίξει 42-44 λεπτά. Τώρα μιλάμε σε βάθος της σειράς. Για να πεις ότι θα σου βάζει 45 πόντους κάθε βράδυ. Και μπορεί να ακουστεί άσχημο αυτό και υποτιμητικό, αλλά ομάδα με τον Ben Simmons στον Νάσο, δεν μπορώ να τη δω να φτάνει μακριά. Δεν μπορώ να τη δω να φτάνει μακριά. Δηλαδή για μένα ο Ben Simmons δεν είναι άσος. Θα μπορούσα να τον δω σαν power forward, για παράδειγμα. Σωστή. Αλλά ομάδα τώρα με τον Ben Simmons στον Νάσο... Ξέρεις τι γίνεται, Χάρη. Εγώ τον βλέπω, τον βλέπω και point guard, αλλά το θέμα είναι δεν έχει δοκιμαστεί ποτέ ως κάτι άλλο. Ακόμα και ακριβώς. Γιατί δεν θέλει μάλλον. Μα ακριβώς. Ο Γιάννης έπαιξε 5, έπαιξε 4, 3, ο Λεμπρόν άσος. Τα πάντα. Δοκιμαστεί πουθενά άλλο αυτό. Προφανώς γιατί δεν θέλει. Ναι. Σίγουρα. Προφανώς γιατί δεν θέλει. Και μικραίνει το γήπεδο. Τώρα, μικραίνει το γήπεδο με την έννοια ότι ο άνθρωπος δεν έχει σουτ και αμέσως μαζεύονται και δημιουργεί προβλήματα στην ομάδα του. Πάμε, Μιχάλη, στο 2-7 και 3-6. Πάμε στο 2-7, ναι, να ξεκινήσω από το Milwaukee. Εδώ είναι η μεγαλύτερη έκπληξη για μένα. Το 4-1 από 2 δεν το περίμενα με τίποτα. Για μένα αποκαθιλώθηκαν στα μάτια μου οι τελείες. Αλλά λέγαμε και πέρυσι με το Θανάση ότι έχουμε ρωτήσει πολύ κόσμο να κάνει την κουβέντα αυτή. Και με τον Φέαρ Χόλντεν και με πολύ κόσμο. Είναι τελικά η Miami Heat τόσο καλή ομάδα ή το bubble την έκανε να φαίνεται τέτοια? Δηλαδή ήταν αυτό το ερώτημα. Τελικά μάλλον το δεύτερο, γιατί πραγματικά αποκαθιλώθηκαν. Χάσαν το πρώτο μάτς στις λεπτομέρειες που μπορούσαν άξιζαν να το πάρουν, αν θυμάστε το κύριο. Ναι, ναι, ναι. Μετά κατηφόρα, τέλος. Μηδέν. Χάρη. Κοίτα, να σου πω την αλήθεια. Να σου πω την αλήθεια, περίμενε εύκολη πρόκληση των Bucks. Τα λέγαμε και στο site. Τα έχουμε πει, δηλαδή, καταγεγραμμένα, δεν τα λέω μετά στον προφήτη. Προφανώς δεν περίμενα 30. Εντάξει, οκ. Okay. Δηλαδή, ο πιο αισιόδοξος δεν θα μπορούσε να δει 20 και 30. Σε αυτό που λες για το αν ήταν τόσο καλή η Heat πέρυσι, αν τους έκανε η φούστα
νομίζω είναι ένας συνδυασμός πραγμάτων. Ο Jimmy Butler έκανε μια συγκλονιστική χρονιά. Έχουμε δει ελάχιστες τέτοιες χρονιές ατομικές στο NBA. Ήταν ο απόλυτος ηγέτης πέρυσι. Φέτος κάτι χάλασε από νωρίς. Γέμισε πολύ το roster τους. Ο Hero περίμενε ότι θα είναι βασικός και ξαφνικά βρέθηκε ρολίστας και δεν μπορούσε να λειτουργήσει. Περίμεναν από τον Ολαντίπο να γίνει ο game changer και τον έχασαν και γκρεμίστηκαν όλα. Δεν είμαι σίγουρος τι έχει συμβεί. Αλλά είμαι σίγουρος ότι το μάτι της κανονικής περίοδου με τους Bucks ήταν αυτό που τους έριξε την τελική γροθιά. Δηλαδή ότι οι Bucks έπαιξαν πλήρης, τους είπαν σας θέλουμε στον πρώτο γύρο των playoffs, τους νίκησαν κιόλας. Νομίζω εκεί μέτρησε πάρα πολύ πέρα του Milwaukee, ψυχολογικά έτσι, και πνευματικά. Και αυτό που λέει ότι στο πρώτο μάτς άξιζαν να κερδίσουν, για μένα δεν άξιζαν να κερδίσουν, γιατί είχαν 15 περισσότερα τρίποντα, ήταν 5-20 τα τρίποντα για Bucks και Hits εκείνο το μάτς, δηλαδή είχαν βάλει 45 περισσότερους πόντους από την περιφέρεια και ακόμη και έτσι έχασαν στο shoot. Θα έπρεπε να το έχω καθαρίσει πολύ πιο εύκολα εκείνο το παιχνίδι, οπότε δεν μπορώ να πω ότι άξιζαν να κερδίσουν. Η τελική εικόνα πάντως ήταν θλιβερή, δηλαδή βαριά κουβέντα, αλλά ήταν θλιβερή η εικόνα τους, ήταν πάρα πολύ άσχημη. Δεν ξέρω ποια μπορεί να είναι η προτεραιότητά τους. Ένας Λάουρη στον Άσο ίσως, ένας πραγματικό σέντερ, γιατί έχουν επιλέξει να πηγαίνουν χωρίς πραγματικό σέντερ. Ο Μπαμ δεν είναι για μένα ένας πραγματικό σέντερ, δηλαδή ο Λόπεζ τον διέλυσε. Τον έβαλε στα καλάθια, δεν είχε κανένα πρόβλημα. Δηλαδή είχε 16 πόντους μέσω όρο απέναντί του με εξαιρετικά ποσοστά. Δεν ξέρω ποια μπορεί να είναι η προτεραιότητά τους, αλλά νομίζω έχουν δύσκολο καλοκαίρι. Προτεραιότητα για μένα νομίζω έχουν να δουν τι θα κάνουν με το Hero. Είναι πολύ μεγάλο χαρτί ο Hero για να το αφήσουν έτσι να πάει χαμένο. Θανάση, αν μου επιτρέπεις, ξέρεις τη γνώμη μου, τα έχουμε πει χίλιες φορές για αυτούς τους δύο. Έχουν χάσει δύο από τους πιο μπασκετικούς παίκτες που υπάρχουν σε όλο το πρωτάθλημα, τον Ολίνι και τον Κράουντερ. Ο Μέν Ολίνι για μένα ο άνθρωπος είναι ίσως ο πιο υποτιμημένος παίκτης. Ο άνθρωπος είναι απίστευτος παιχταράς, απίστευτο μπάσκετ, απίστευτο IQ κτλ. Ο Δε Κράουντερ είναι ο λόγος μαζί με τον Πολ που έχουν ανέβει πάρα πολύ οι Σάνς, θα τα πούμε μετά αυτά. Σωστό είναι αυτό. Συμφωνώ κι εγώ. Συμφωνώ. Ο Ολίνι μου αρέσει και εμένα πάρα πολύ. Ο Κράουντερ όχι τόσο, αλλά είναι και έτσι η μαμούνη να τσαμπουκαλεύεται κλπ. Έχετε δίκιο. Ο Λίνικ δεν αντικαταστάθηκε. Ο Κράουντερ, εν μέρει αντικαταστάθηκε. Μπορείς να πεις ότι ο Αρίζα, ας πούμε, ήταν ένας παίκτης που θα μπορούσε να μπει στα παπούτσια του. Διαφορετικός, αλλά δεν ήταν πρωτοκλασσάτος. Ο Κράουντερ δεν ήταν το πρώτο βιολί. Μπορείς να τον αντικαταστήσεις. Αλλά νομίζω ότι στη θέση του Ολίνικ δεν υπήρξε αντικαταστάτης. Δηλαδή τώρα ο Ντέντμον. Ναι, Έκανε κάποια ματάκια, ναι. Δεν είναι ο Ολίνικ. Δηλαδή τον έβαλε πέρυσι στη σειρά με τους Bucks και οι Bucks δεν είχαν τρόπο να τον αντιμετωπίσουν. Δηλαδή, δεν μιλάμε για τον καλύτερο ψηλό στο NBA, αλλά ένας πανέξυπνος ψηλός που σουτάρει, που έχει ένταση, που έχει εμπειρία. Είναι ψηλός για playoffs. Και φέτος δεν τον είχαν. Ναι. Πάμε στους Nets, μια γρήγορη με τη Βοστόνη. Εντάξει, και εκεί νομίζω τι να αναλύσει αυτή τη στιγμή. Λιοντάρια με Χριστιανή. Αυτό ακριβώς. Και που πήραν μια νίκη οι Celtics ήταν για μένα έκπληξη. Υπάρχουν πραγματάκια πάντως που κράτησα από αυτή τη σειρά. Δηλαδή ότι οι Nets δεν έχουν κορμί στη ρακέτα. Είχαν τεράστιο πρόβλημα στο rebound και θα έχουν τεράστιο πρόβλημα και απέναντι στους Bucks. Δεν ξέρω αν θέλετε να συζητήσουμε για αυτή τη σειρά. Βεβαίως, εννοείται. Πάμε κατευθείαν σε αυτή τη σειρά. Στο Milwaukee με τον Brooklyn. Πάμε, ναι. Είναι μια σειρά με δύο ομάδες, με δύο υπερομάδες, που όμως έχουν χτυπητές αδυναμίες. Δηλαδή το Brooklyn δεν έχει ψηλό και το Milwaukee μετά και τον τραυματισμό του DiVincenzo
δεν έχει αρκετούς περιφερειακούς για να αμυνθεί σε αυτή τη σειρά με αυτόν τον αντίπαλο. Δεν ξέρω τι θα υπερισχύσει, ποια αδυναμία θα υπερισχύσει. Σίγουρα οι Bucks θα προσπαθήσουν να χτυπήσουν τους Nets στη ρακέτα με τον Λόπεζ, αλλά απ' την άλλη δεν έχουν αρκετούς παίκτες για να μαρκάρουν την περιφέρεια του Brooklyn. Και στην περιφέρεια βάζουμε φυσικά και τον Durant, έτσι. Δηλαδή Irving, Harden, Harris, Durant, αυτή η τετράδα. Το θέμα είναι πώς θα ξεκινήσουν τα μαρκαρίσματα, ποιος θα πάει πού, θα το δούμε απόψε αυτό. Έχω γράψει σήμερα και στους 24 για τη σειρά. Θέλω να δω ποιος θα πάει στον Τζο Χάρις, ποιος θα πάει στον Kevin Durant στην αρχή του αγώνα. Γενικά δεν είναι ένα ζευγάρι που βγαίνουν τα μαρκαρίσματα. Ποιος θα το εκμεταλλευτεί περισσότερο θα φανεί στην πράξη. Είσαι αισιόδοξος. Όπως μιλάς, σε βλέπω να είσαι 50-50, όπως είμαι και εγώ βασικά. Δεν ξέρω πώς να το πιάσω το ζευγάρι καθόλου. Δεν είμαι 50-50. Ήμουν πολύ αισιόδοξος μέχρι να τραυματιστεί ο DiVincenzo. Δηλαδή, το είχα στο μυαλό μου πώς θα μαρκάρουν τον Brooklyn. Το κακό για τους Bucks είναι ότι δεν βρήκαν φέτος τους Nets πλήρης. Έπαιξαν 3 παιχνίδια και σε κανένα από τα 3 παιχνίδια οι Nets δεν ήταν πλήρης. Δηλαδή, στο πρώτο παιχνίδι στο Brooklyn είχε παίξει ο Harden και ο Durant. Και στα δύο μας το Milwaukee είχε λείψει ο Harden, οπότε δεν τους έχουν αντιμετωπίσει πλήρης. Ενώ η Bucks ήταν πλήρης, είχαν και τον DiVincenzo τότε, για να πούμε ότι έχουμε μια εικόνα ποιος θα πάει σε ποιον. Δεν ξέρω, για παράδειγμα, αν ο Holiday θα περάσει το περισσότερο χρόνο στον Irving ή στον Harden. Δεν ξέρω αν ο Middleton ή ο Γιάννης θα περάσει περισσότερο χρόνο στον Durant. Είναι πολύ δύσκολη κατάσταση στα μαρκαρίσματα, προφανώς η Bucks. Θα πάρει παραπάνω λεπτά και συμμετοχή, φαντάζομαι, ο PJ Tucker. Σίγουρα ο PJ Tucker θα πάρει πολύ χρόνο. Ο Κόνατον θα είναι ο βασικός, ο πέμπτος των μπακ. Αλλά σίγουρα ο PJ Tucker θα πρέπει, δεν γίνεται αλλιώς, δεν υπάρχει άλλος. Δεν υπάρχει άλλος για να παίξει άμυνα στον Harden. Ακόμη και στον Harden πιστεύω να παίξει άμυνα. Γι' αυτό τον πήραν έτσι κι αλλιώς, νομίζω. Έτσι. Θέλω να πω, νομίζω τον πήραν για αυτή τη σειρά, με φόντο έτσι, αυτή τη σειρά. Ναι. Αυτό το συναπάντημα με τους Nets και για τον Harden, τον οποίο τον ξέρει νομίζω ως ελάχιστη στο NBA. Σωστό. Και για τον πολύ σωστό. Durant. Βέβαια. Εντάξει, θα παίξουν άμυνα με αλλαγές, αυτό είναι δεδομένο. Οι Bucks δεν μπορούν να μιλθούν διαφορετικά. Για μένα θα είναι πολύ κρίσιμο πώς θα αντιμετωπίσουν τα screen. Δηλαδή, αν θα δώσουν shoot όπως έδωσαν στο Miami, γιατί στο Miami έδωσαν πάρα πολλά shoot. Απλά το Miami δεν τα έβαλε. Θα είναι πολύ κρίσιμο να δούμε αν θα δώσουν shoot, αν θα προσπαθήσουν να σπάσουν τα screen, να πάνε από πάνω από τα screen. Και εκεί, ξέρεις, είναι και εύκολη η φθορά των foul. Είναι πολύ εύκολο να κάνεις, ας πούμε, δύο αμυντικά foul στο screen. Στο screen απάνω, ναι. Να χάσεις μια περίοδο, να βγεις, ας πούμε, μέχρι το ημίχρονο. Πάρα πολύ απαιτητική σειρά. Δεν νομίζω ότι θα μπορούσε να υπάρξει πιο δύσκολος αντίπαλος. Εντάξει, τώρα μην γελιόμαστε. Η Nets είναι στη θεωρία πάντα, έτσι. Στη θεωρία είναι η καλύτερη ομάδα στο NBA, πιο γεμάτη ομάδα στο NBA, πιο ταλαντούχα ομάδα στο NBA. Τουλάχιστον στα δικά μου μάτια δεν υπάρχει αμφιβολία. Είναι μια πρόορη σειρά τελικών για το Milwaukee. Αλλά ξέρεις, αν περάσεις, καλώς εχόντων των πραγμάτων και μακάρι, αν περάσεις στο Brooklyn, μετά έρχονται άλλα πράγματα στο δρόμο σου. Πόσο θα έχεις αδειάσει από ενέργεια, πόσο θα έχεις ψηλώσει, πόσο θα νομίζεις ότι τώρα πλέον είναι εύκολα τα πράγματα. Γενικά είναι μια πάρα πολύ απαιτητική σειρά. Θα λέγαμε μακάρι να τελειώσει στα 4 μάτς και με σκούπα για το Milwaukee. Εγώ λέω μακάρι να δούμε 7 μάτς. 4-3. Μακάρι να δούμε 4-3. Για τον Milwaukee, προφανώς. Δεν είναι και πολλοί αυτοί που θέλουν Brooklyn. Κανένας. Ναι. Μακάρι να δούμε καλά μάτς και να μην δούμε 20 και 30. Να δούμε καλά μάτς. Για τον Λόπεζ που λες, μήπως τον αξιοποιήσουν, που έχουν υπεροπλία κτλ. Δεν είμαι πολύ σίγουρος. Μην δείτε τον παρκάρουν στον πάγκο. Δηλαδή, βλέπω ένα ζευγάρι Τάκερ Γιάννη στο 4-5, ας πούμε, με τον Πόρτις να παίρνει πολλά λεπτά και τα λοιπά και τα λοιπά. Μήπως παίξει κανένα 20 λεπτό ο Λόπεζ, δεν ξέρω. Κοίτα, και με το Μαϊάμι, αν δεν κάνω λάθος, δεν είχε πάνω από 25-26 λεπτά μεσόωρο.
κάπου εκεί πρέπει να ήταν. Το θέμα είναι πόσο αποτελεσματικός θα είναι και πόσο οικονομικός. Δηλαδή, όταν παίζεις 25 λεπτά και έχεις 16 πόντους, έχεις κάνει τη δουλειά σου και είναι το παραπάνω. Έτσι. Και το σημαντικό για τους Bucks αυτή τη σειρά, η οποία μπορεί να, πολύ εύκολα να πηγαίνει στο 130-130, είναι να υπάρχουν επιλογές πίσω από τον Γιάννη, τον Μίτλετον και τον Holiday. Θα σου έλεγα τον Forbes, αλλά βάζω τον Forbes στην κουβέντα που είπες εσύ. Στο ίσως τον δούμε να μένει περισσότερο στον πάγκο. Πιστεύω ότι οι Nets θα προσπαθήσουν να το χτυπήσουν στην άμυνα συνέχεια σε κάθε φάση για να τον κρατάνε στον πάγκο. Οπότε κάποιος θα χρειαστεί να σκοράρει λίγο παραπάνω. Νομίζω ότι ο Λόπεζ έχει καλή τύχη σε αυτή τη σειρά να κάνει καλά παιχνίδια. Από την άλλη, ξέρεις ότι το τρίποντο μετράει παραπάνω από το τρίποντο. Δεν το ανακαλυπτούμε εμείς σήμερα. Οπότε θα παίξει μεγάλο ρόλο το σούτ σε αυτή τη σειρά. Λοιπόν, αν επιτρέπετε, εγώ δεν θα πήγαινα στους τελικούς της Ανατολής, όποια και να είναι τα ζευγάρια τώρα. Να πάμε στη Δύση, λέω. Να πάμε στη Δύση... Και να ξεκινήσουμε ίσως από Clippers, Dallas, που είναι το μοναδικό ζευγάρι που παίζεται ακόμα. Ας το να πάει στο διάλογο, πονάει αυτό τώρα. Εγώ, Χάρη, είμαι φανατικός Dallas, φυσικά από τον Νοβίτσκι που λέγαμε πριν. Και λόγω Tarplay αργότερα που έδωσε, τον έμαθα αργότερα κτλ. Είμαι Dallas και πόνεσε το χθεσινό πολύ. Υπάρχει περίπτωση να γίνει 7ο break. Βέβαια, όλα γίνονται, αλλά εγώ φοβάμαι ότι οι άλλοι πέρασαν, οι αχώνευτοι πέρασαν χτες. Κοίτα. Με την ισοφάριση. Τα ξημερώματα είδαμε το ρομπότ σε full mode. τι να πεις τώρα, δηλαδή, για αυτό το match, τι να πεις. Λέωναρντ, τελειώνει εκεί η συζήτηση. Λέωναρντ. Το παράκανε. Ναι, ρε παιδάκι μου, δηλαδή υπάρχουν στιγμές που λες τον Γκάρι κάπως θα τον αντιμετωπίσω, δηλαδή θα τον πάω στα 10 μέτρα. Ας το βάλει από τα 10 μέτρα. Τον Γιάννη κάπως θα τον αντιμετωπίσω. Τον Λεμπρόν κάπως θα τον αντιμετωπίσω. Οποιονδήποτε κάπως θα τον αντιμετωπίσεις. Δηλαδή τον Λέωναρντ, υπάρχουν στιγμές που απλά πρέπει να φύγεις από το γήπεδο γιατί δεν μπορείς να κάνεις, δεν μπορείς να κάνεις κάτι. Χθες με ήθελε να το πάρει, μπήκε μέσα, είπε θα το πάρω, τελείωσε εκεί η συζήτηση. Το θέμα με τους Clippers είναι ότι, εντάξει, δεν θα τους πω αντιπαθητικούς που τους λες εσύ. Γενικά, δεν είναι συμπαθής όμως. Δεν είναι μια ομάδα που σου βγάζει θετικά συναισθήματα. Δεν είναι μια ομάδα που λες θέλω να την υποστηρίξω να πάρει το πρωτάθλημα. Δεν είναι μια ομάδα που μπορείς να ταυτιστείς μαζί της. Δεν ξέρω, δεν μ' αρέσουν και εμένα οι Clippers, τώρα δεν θα πω ψέματα. Έχω την αίσθηση ότι είναι μια ομάδα πλούσια, μην πεις όλοι πλούσιοι είναι, αλλά το Los Angeles δίνει αυτή την έγκλη, αλλά χωρίς τα πρωταθλήματα των Lakers. Θέλω να πω, είναι η απόλυτη βαρεμάρα, ρε παιδάκι μου, σαν franchise. Καταλαβαίνω τι λες. Εγώ χαλάστηκα πολύ με τον τρόπο που πήγε εκεί ο Leonard και με τον τρόπο που απέτυχε και τον George. Γενικά, είμαι λίγο ευαίσθητος με τους παίκτες που απαιτούν πράγματα και δεν τιμούν τα συμβόλαιά τους. Δηλαδή, για το Harden, για παράδειγμα, έλεγα δεν μπορείς να απαιτήσεις όταν πέρυσι υπέγραψες εσύ το maximum συμβόλαιο. Ας υπέγραφες ένα μονοετές, ένα διετές με οψιόν και το επόμενο καλοκαίρι να αποφάσιζες τι θες να κάνεις. Αυτή τη δύναμη που έχουν οι παίκτες πλέον στο NBA δεν την πολύ καταλαβαίνω. Το απαιτώ ανταλλαγή, ας πούμε, δεν το καταλαβαίνω. Δεν το καταλαβαίνω. Εσύ δεν την υπέγραψες αυτό το συμβόλαιο. Εντάξει, okay, μεγάλη συζήτηση αυτή, αλλά γι' αυτό δεν θέλω να δω και τους Nets να πετυχαίνουν, γιατί εκβίασαν καταστάσεις για να δημιουργήσουν αυτή την ομάδα. Γι' αυτό δεν θέλω να δω και τους Clippers να πετυχαίνουν. Θέλω να βλέπω ομάδες που χτίζονται ομαλά. Μιχάλη, θες να πεις εσύ πόσο συμφωνούμε ή να πω εγώ? Νομίζω κάθε υγιής φιλαθλός συμφωνεί έτσι, χωρίς παρατηρήσεις. Είναι αυτό που λέγαμε στην αρχή, ότι αν αγαπάς τον μπάσκετ, είναι αυτό που λέει ο Χάρης αυτονόητο. Έτσι, τα έχουμε πει και εμείς στις φίλες φορές.
Φαντάζεσαι τον εαυτό σου, χάρη να πας στο Σπόρ 24 και να πεις εγώ 15 μέρες πάω στα ξενυχτάδικα. Δεν έρχομαι. Θα με στείλετε στο άλλο μέσο, ξέρω εγώ. Και να πούνε αυτοί, παράδειγμα... ναι, θα σε στείλουμε, ξέρω. Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Είσαι εργαζόμενος. Για παράδειγμα, είναι παρόμοια η συζήτηση με το «Μα γιατί δεν φεύγει ο Γιάννης από το Μιλγόκι να πάει σε μια καλύτερη ομάδα». Γιατί να φύγει, ποτέ να φύγει. Τι σημαίνει καλύτερη ομάδα. Γιατί να φύγει από έναν οργανισμό που ήταν όχι 31ος όταν τον πίστεψε, όταν δεν τον πίστευαν άλλοι, τον πίστεψε, τον πήρε, δεν τον έβαλε στη G League. Τον έβαλε να παίξει, τον έκανε βασικό, του δώσε το συμβόλαιο. Με συγχωρείτε. Έχτισε την ομάδα γύρω του και όχι πάνω του. Δεν τον καπέλωσε ποτέ. Έχει κάνει τόσο μεγάλα βήματα. Έφτιαξε καινούριο γήπεδο. Μπήκε στην elite του NBA. Έφτασε 2 νίκες μακριά από τους τελικούς του NBA. Και ακούς τον κόσμο να λέει, μα γιατί δεν φεύγει να πάει σε μεγαλύτερη ομάδα. Δηλαδή σε ποια ομάδα, στους Chicago Bulls σου λέει. Στους New York Knicks. Ρωτάς, εξήγησέ μου, τι σημαίνει, γιατί είναι καλύτερη ομάδα η Chicago Bulls? Όχι, δεν είναι αυτά. Πράγματα που... Όχι, χαζομάρες. Έτσι είναι, το θέμα είναι οι ομάδες να χτίζονται σιγά-σιγά, σε υγιή πλαίσια. Αν τώρα όλοι οι παίκτες λένε θέλω να φύγω από το Milwaukee, να πει ο Γιάννης θέλω να φύγω από το Milwaukee για να πάω στους Lakers και να αναγκάσει και τον τον Ja Morant στο Memphis να πει θέλω και εγώ να φύγω, να πάω και εγώ στους Lakers. Ποια λογική είναι αυτή, δηλαδή, τι χτίζεις? Αυτό που έλεγα στον συνάδελφό μου τον Στέφανο τον Μακρύ, και διαφωνούμε γιατί πάντα διαφωνούμε με τον Στέφανο, πόσο θα το πανηγυρίσουν οι Brooklyn Nets στο πρωτάθλημα να το κατακτήσουν? Δηλαδή πόσο γεμάτοι θα αισθανθούν αν φτάσουν στην κορυφή με αυτόν τον τρόπο? Δεν ξέρω, μπορεί να ακούγομαι υπερβολικός. Αλλά... Έχω την αίσθηση ότι θα το πανηγυρίσουν οι φύλαθλοι των Nets και η ομάδα φυσικά θα το πανηγυρίσει, αλλά δεν νομίζω να υπάρχει κάποιος υγιής για να το πανηγυρίσει. Γι' αυτό και στην τελική οι Golden State Warriors ήταν συμπαθέστατοι πριν τον Durant και μετά γίνανε αντιπαθέστατοι ουσιαστικά με έναν παίκτη παραπάνω, τίποτα άλλο δεν έγινε. Αλλά έτσι όπως έγινε, χτίστηκαν μέσω draft, χτίστηκαν με την φυσιολογική διαδικασία. Μπράβο. Νομίζω ότι με τον Durant ήταν και πολύ καλύτερη ομάδα από αυτό που είχαμε δει πριν πάει ο KD εκεί. Εντάξει, προφανώς ήταν πιο πλήρης, εντάξει. Περισσότερο ανίκητη, αλλά δεν νομίζω ότι έπαιξαν και πολύ καλύτερο μπάσκετ από αυτό που είχαν ήδη παίξει. Ξέρεις τι γίνεται με τον Durant, όταν τον έχεις εσύ, δεν τον έχει ο άλλος. Αυτό είναι. Ναι, σωστό, πολύ σωστό. Πολύ σωστό. Να τον βρεις μπροστά σου, ας πούμε, αυτό. Okay. Άρα, τέτοια ομάδα που περιγράφεις και περιγράφουμε είναι η Γιούτα. Η Γιούτα, εντάξει, πέρασε εύκολα. Ήταν και αγχώθηκε στην αρχή με το 0-1. Εντάξει, τέλος πάντων, αυτά είναι ιστορίες. Τώρα, όποιος και να περάσει από τον Dallas με τους Clippers, βλέπεις με τη Γιούτα τι γίνεται. Αυτό θα συζητήσουμε λίγο. Μεγάλο ντέρμπι. Βέβαια. Κοίταξε, συγγνώμη, να ολοκληρώσω. Η γνώμη μου είναι ότι αν περάσει τον Dallas, πράγμα που το ευχόμαστε, στη Γιούτα θα πέσουν οι τίτλοι. Δηλαδή, στα 6 Μάρτ θα μας πάρει η Γιούτα. Τώρα, αν περάσουν οι Clippers, εκεί πραγματικά λίγο ζορίζει το πράγμα παραπάνω. Ναι. Έχω την εντύπωση ότι το Dallas μου βγάζει δηλαδή μια εικόνα ομάδας που ανά πάσα στιγμή μπορεί να καταρρεύσει σωματικά. Ακριβώς. Σωματικά, όχι πνευματικά. Δεν μπορώ να καταλάβω τι γίνεται με τον Πορζίγκης. Δεν μπορώ να καταλάβω τι γίνεται. Έχει φάει κατάρες από μένα αυτός και γραπτά και προφορικά. Δεν τον μπορώ. Τον Πορζίγκης, το καταλαβαίνω. Είναι ένα ρίσκο που το παίρνεις. Το παιδί είναι άμα έχει τραυματισμό και τα λοιπά. Είναι υγιής και δεν παίζει τώρα. Είναι καλά δεν παίζει. Αυτό είναι το γαμώτο. Δηλαδή στο προχθεσινό ματς, σε αυτό που βάλει του 42 ο Ντόντιτς, ο Λούκα πήρε 37 σουτ και ο Πορζίγκης πήρε 6. Ναι. Αυτό δεν είναι φυσιολογικό. Όχι. Δεν είναι φυσιολογικό. Δηλαδή, κάποιος μπορεί να πει, εντάξει, έτυχε, βγήκε έτσι το ματς, να το πεις. Δεν είναι φυσιολογικό. Δεν είναι φυσιολογικό το νούμερο 2 της ομάδας να παίρνει 31 σουτ λιγότερα. Δεν είναι φυσιολογικό. Το νούμερο 2 της ομάδας είναι εδώ και πολλούς μήνες ο Hardaway, βέβαια. Πολλούς μήνες. Ναι, έτσι όπως παίζει, όντως. Είναι καταπληκτικός. Είναι free agent το καλοκαίρι.
Δεν θέλω να σας στενοχωρήσω, αλλά... Όχι, έχει τέτοιο συμβόλαιο που... Εντάξει, μωρέ, ξέρω εγώ. Δεν θα ξαναβρει το συμβόλαιο. Αν και παίζει εκπληκτικά. Τι να πω, δεν παίζει εκπληκτικά. Παίζει εκπληκτικά. Ο Φίνις Σμιθ είναι το κλειδί της ομάδας για μένα. Κανονικότατος είναι. Ο Φίνις Σμιθ. Να ρωτήσω κάτι άλλο. Είναι ο πρώτος στη συμμετοχή. Σε λεπτά πάνω. Είπαμε για τα σουτ του Πορζίνγκης. Τα 5 rebound, τι σας λένε που ο άνθρωπος είναι 3,5 μέτρα, είναι σαν το τείχος, το συνικό τείχος και δεν παίρνει rebound με τίποτα. Ο καλός Πορζίνγκης είναι σκιάχτρος στην άμυνα. Έτσι. Κρύβει το γήπεδο, δηλαδή το κόλπο είναι αυτό. Έχεις τον Πορζίνγκης πίσω που είναι θεόρατος και έχεις μπροστά τον Φίνεϊ Σμιθ με τα μακριά του άκρα και αυτά και τον Κλέμπερ και από εδώ και από εκεί και τον Ρίτσαρτσον βέβαια. Και κάπως μικραίνουν το γήπεδο. Είναι και ο Λούκα θηρίο. Αλλά δεν είναι το φόβητρο πίσω ο άλλος. Κοίτα. Έχει δύο αναγνώσεις το 5 rebound. Έχει, η μία αναγνώση είναι Μπρουκ Λόπεζ. Που αυτός είναι πραγματικός σκιάχτρος στην άμυνα. Γιατί είναι ένα όρθιο χιλιόμετρο. Όταν ο αντίπαλος κοντός περάσει την περιφερειακή άμυνα των Bucks, θα πέσει πάνω στον Μπρουκ Λόπεζ και ξέρεις ότι εκεί είναι πολύ δύσκολα τα πράγματα. Είναι εδώ και 3 χρόνια ο καλύτερος αμυντικός στη ρακέτα στο NBA βάσει αριθμών. Σε contested shoots, στα πάντα, σε ποσοστό ευστοχίας. Ο Πορζίνγκης δεν συμπεριφέρεται σαν ψηλός. Ο Πορζίνγκης είναι ένας ψηλός με χαρακτηριστικά κοντού. Και αυτό σύντομα θα εκλείψει από τον μπάσκετ. Δηλαδή το βλέπουμε και στην Ευρώπη ότι πλέον γυρίζουμε στους δεινόσαυρους με αμυντικές δυνατότητες. Ο Πορζίνγκης πιστεύει, ακόμα και τώρα πιστεύει, γιατί όταν μπήκε στο NBA νόμιζε ότι θα γίνει small forward. Ναι. Τι small forward 7-3, τι small forward. Σιγά μην γίνει. Δεν γίνεται αυτό, δηλαδή δεν γίνεται. Ο Πορζίνγκης θα έπρεπε να γίνει ένας δεύτερος Μπρουκ Λόπεζ. Να σε ρωτήσω. Πάρα πολύ εύκολη δουλειά του και αμυντικά και επιθετικά. Δηλαδή θα είχε αμέτρητα σουτ. Είχε ένα μάτι στην κανονική περίοδο, θα το θυμάστε, που είχε βάλει 6 τρίποντα σε μία περίοδο. Ο Πορζίνγκης λέει τώρα. Η δουλειά του θα μπορούσε να είναι πανεύκολη, πανεύκολη. Αλλά το μυαλό του μάλλον δεν λειτουργεί όπως πρέπει. Να ρωτήσω μια γρήγορη, δεν θέλω να χάσουμε χρόνο. Που είπε για δεινόσαυρους, ο Ολυμπιακός θα τον πάρει από τη Βλερμπάν, το Φολ. Έτσι φαίνεται ότι είναι κοντά και επιβεβαιώνεται αυτό. Βλέπεις δηλαδή ακόμα και ο Μπαρτζόκας που δεν ήταν προπονητής που του άρεσαν τα ψηλά κορμιά. Ήθελε πιο ευέλικτη, πιο mobile center. Πηγαίνει σε μια τέτοια επιλογή γιατί το φωνάζω εδώ και 2 χρόνια. Και πραγματικά το πιστεύω ότι δεν γίνεται πλέον να φτάσεις πολύ μακριά αν δεν έχεις έναν τέτοιο ψηλό. Όλες οι ομάδες γεμίζουν τέτοια κορμιά. Ακόμα και η Άλμπα, ενώ δεν είχε καμία πιθανότητα να μπει στην οκτάδα της Ευρωλίγκας, πήγε και πήρε έναν 2-21 από την Ισπανία που δεν έπαιζε ποτέ στην Ισπανία για να τον δοκιμάσει στα τελευταία μάτς Ευρωλίγκας. Μην το πάμε μακριά. Σερμαντίνι, MVP της ΑΣΕΜΠΕ. Ωραίος κιόλας, έτσι. Ωραίος ανθρώπινος, συμπαθέστατος. Και της ΑΣΕΜΠΕ, μια λίγα που δεν είναι α1. Της επιτομής του run and gun παιχνιδιού, ας πούμε. Ακριβώς. Λοιπόν, δεν έχουμε πολύ χρόνο. Θέλω να πάμε στο μυθικό Γιόκιτς Λίλαρντ. Άλλος λόγος ο Λίλαρντ που τσακώνομαι με το Φάνη, το φίλο μου. Άλλος λόγος που τσακώνομαι συνέχεια. Εντάξει, okay, φοβερός παίκτης ο Λίλαρντ. Φοβερός, δεν το συζητάμε. Αλλά κάτι πρέπει να κάνει κιόλας για να πεις ότι είναι, ρε παιδί μου, top of the top. Έτσι. Εμένα δεν μου αρκεί να βάζεις 50 πόντους. Δεν μου αρκεί να παίρνεις το βραβείο του καλύτερου συμπαίκτη. Θέλω να πάρεις την ομάδα και να την πας στους τελικούς της περιφέρειας. Δηλαδή, το Denver είναι τόσο καλύτερη ομάδα χωρίς τον Τζαμάλ Μάρι, με τον καμπά σου φωνάσου. Η γνώμη μου είναι ναι. Είναι τόσο καλύτερη ομάδα. Ναι. Δεν νομίζω ότι είναι τόσο καλύτερη ομάδα. Δηλαδή, το φετινό Portland ήταν μια πολύ γεμάτη ομάδα. Και ειδικά τη στιγμή που πήρε και τον Norman Powell, πιστεύω είχε αρκετούς παίκτες για να μπει στα playoffs και να πει ότι μπαίνουμε και πάμε να χτυπήσουμε τελικούς περιφέρειας. Και τον Denver, πολύ γεμάτη ομάδα προφανώς, και με τον Aaron Gordon ακόμη πιο γεμάτη. Αλλά παιδιά, δεν είχε το βασικό του playmaker. Τον κάλυψε με καμπάτσο φοβερό.
Και ως μια χαρά, τιμιότατος. Και ο Μόντε Μόρις είναι φοβερός. Και ο Μόντε Μόρις είναι, το κάλυψε, το κάλυψε, είδες. Τρομερός, λοιπόν, τρομερός ο Αργεντινός. Έχουν μοιραστεί και πιο πολλοί προσπάθειες. Δηλαδή, ήξερες ότι ο Μάρε για να παίξει θέλει αυτές τις προσπάθειες. Βέβαια. Αυτό πλέον έχει μοιραστεί καλύτερα ίσως. Λοιπόν. Δεν ξέρω. Το Πόρτλαν νομίζω ότι χρειάζεται κάτι πολύ δραστικό. Δεν είναι εμφανές ότι πρέπει να γίνει trade ο CJ, ας πούμε. Προφανώς. Δεν νομίζω ότι υπάρχει άλλος παίκτης που να μπορεί να γίνει ανταλλαγή. Από κάποιον που να προκύψει μια καλή ανταλλαγή. Δεν μπορεί να προκύψει μια πολύ καλή ανταλλαγή για τον Νούρκιτς, για παράδειγμα. Ή για τον... όχι, Norman Powell είναι free agent. Ή για τον Covington. Δεν μπορείς να πάρεις κάτι σημαντικό. Πρέπει να δώσεις το CJ McCollum. Κάτι άκουσα για τον Downs. Ο Steven A. νομίζω το είπε. Δεν νομίζω ότι ο Towns στο Portland θα τους πάει τελικούς περιφέρειες. Θα δούμε. Ο Towns είναι πονεμένη ιστορία. Διαγωνισμός τριπόντων μπροστά, πίσω, βάλτε αβέρτα. Λοιπόν, δεν είναι έτσι τα playoffs. Επειδή πρέπει να τον αποδεσμεύσουμε σε ένα πενταλεπτάκι, ναι. Το Phoenix το περίμενες. Ναι, ναι. Σ' αρέσει τόσο πολύ, ε? Δεν μπορώ να πω τρελαίνομαι να το βλέπω, αλλά είναι μια πάρα πολύ ισορροπημένη ομάδα. Εντάξει, είχε τον Chris Paul, δηλαδή ήταν ξεκάθαρο από πέρυσι ότι από τη στιγμή που τον πήρε, ήταν ξεκάθαρο ότι το Phoenix θα είναι ομάδα τετράδας στη Δύση. Για μένα, ότι θα είναι ομάδα τετράδας. Έχει πολύ σημαντικά περιθώρια βελτίωσης. Πολλά θα κρυθούν από τον Aiton, γιατί οι υπόλοιποι, όχι, okay, ξέρεις ποιος είναι ο Paul, ξέρεις τι θα κάνει ο Booker, ξέρεις τι θα κάνει ο Bridges, πώς θα το πληρώσει βέβαια τον Bridges, να δούμε, γιατί δεν χωράνε όλοι μαζί. Σωστή. Πολλά θα κρυθούν από τον Νέιτον, αλλά είναι ωραία ομάδα. Είναι ωραία ομάδα. Είναι ομάδα του προπονητή, ενός προπονητή που δεν είχε και το καλύτερο όνομα στο NBA ανάμεσα στους παίκτες. Πολύ, πολύ ισορροπημένη ομάδα. Μ' αρέσει να βλέπω τέτοιες ομάδες. Ξέρεις, παιδί μου, δεν μπορούν να παίζουν όλοι όπως έπαιζαν οι Warriors. Δεν γίνεται. Το θέμα είναι να βλέπεις μια ισορροπημένη ομάδα, μια ανταγωνιστική ομάδα, μια ομάδα που μπαίνει συγκεντρωμένη. Το Phoenix θα έχει όλα αυτά. Το φετινό Phoenix θα έχει όλα αυτά. Να τους δούμε και στα λίγο πιο δύσκολα, αλλά και LeBron James απέκλειζαν. Δεν μπορείς να πεις ότι είχαν και κάποιο εύκολο έργο. Και κύριε, εδώ σας θέλω τώρα να δούμε τι θα γίνει με τον Denver όμως. Να πω λίγο το Phoenix δύο πραγματάκια. Το Phoenix νομίζουν πάρα πολλοί κόσμοι σωστά ότι είναι ο Chris Paul που τους έχει ανεβάσει και τους έχει πάει εκεί. Ναι, okay. Το Phoenix έκανε ένα απίστευτο bubble. Δεν ξέρω αν το θυμόσαστε πέρυσι. Ούτε Chris Paul δεν είχε ούτε τίποτα. Έκανε ένα 8-8. 8-0 πόσο είχε. 8-8, ναι. Ναι. Είχε ένα 8-0 λοιπόν. Από εκεί φάνηκε ότι κάτι πάει καλά, έτσι. Φυσικά ο άνθρωπος είναι μέτρο στο να ανεβάζει τις ομάδες, τότε με την Οκλαχώμα του Ντόνοβαν, αλλά το είπα και πριν λίγο, μια εφημομνία ας πούμε στον Κράουντερ. Ο Κράουντερ, ναι, δεν είναι ο LeBron James, σαν παίχτης αγωνιστικά, είναι όμως ίσως κάτι σαν το LeBron James στα ποδητήρια, στο mentality, είναι ο glue guy. Είναι αυτό που λένε οι Αμερικανοί, ο glue guy, αυτός που κολλάει το σύνολο. Νομίζω ότι έχουν δύο τέτοιους τύπους σαν και τον Chris Paul και τον Crowder. Και ξέρεις, το βλέπεις δηλαδή ότι ο Paul μπαίνει στα μάτς και λέει ότι δεν ξεκινάνε από μένα όλα. Παιδιά, ο ηγέτης είναι ο Booker. Εγώ βοηθάω. Είμαι βοηθητικός. Υποστηρίζω τον Booker. Δεν θα μου προκαλέσει εντύπωση αν τους δω να φτάνουν μέχρι το τέλος. Δεν θα μου προκαλέσει καμία εντύπωση. Απλά το θέμα είναι τι γίνεται και μετά, έτσι. Γιατί φαίνεται ότι το Phoenix είναι ομάδα μιας χρήσης, καλός ή κακός, γιατί ο Paul θα κάνει opt-out το καλοκαίρι, θα ψάξει ένα νέο συμβόλαιο. Εκεί τι κάνεις, του δίνεις μετά 100 εκατομμύρια για 3 χρόνια. Δεν είναι και εύκολο. Δεν είναι και εύκολο. Αλλά τουλάχιστον η ομάδα που βλέπουμε φέτος είναι μια πάρα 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 πολύ καλή ομάδα. Λοιπόν, να εκμεταλλευτούμε, Μιχάλη, αν με επιτρέψεις 2 λεπτά ακόμα το χρόνο του Χάρη και να μας πεις, Χάρη, τι άλλο σου έχει κάνει εντύπωση θετικά ή αρνητικά. Του στυλ Ποκουσεύσκη, ας πούμε, Καρνισόβας, λες ό,τι θες, ό,τι θέλεις. Τι να σου πω, Ποκουσεύσκη
ήταν καταδικασμένος φέτος να έχει μια τέτοια χρονιά με τεράστια σκαμπανεβάσματα, γιατί το draft έγινε ένα μήνα πριν ξεκινήσει η κανονική περίοδος, γιατί δεν είχε Summer League να παίξει, γιατί δεν είχε προετοιμασία, γιατί έπρεπε να πάει και στη φούσκα να δει λίγο και εκεί ένα επίπεδο πιο κοντά στο δικό του, σε αυτό που μας είχε δείξει μέχρι εκείνο το σημείο. Πολλά καλά το πήγε. Καλά το πήγε όμως. Εντάξει, το πήγε. Πολύ καλά το πήγε. Πολύ καλά το πήγε. Απλώς το μόνο που με ανησυχεί με την Οκλαχώμα, ως ένα οργανισμός, είναι ένας καταπληκτικός οργανισμός, δεν το συζητάμε αυτό. Το μόνο που με ανησυχεί είναι τα πάρα πολλά draft picks. Και δεν ξέρω. Φέτος τον υποστήριξε στο έπακρο, δεν το συζητάμε αυτό. Δεν ξέρω πόσο εύκολο θα είναι για την Οκλαχώμα να υποστηρίξει παίκτες νεαρούς σαν τον Ποκουσεύσκη, όταν θα έχει τη δυνατότητα να πάρει και άλλους Ποκουσεύσκη και άλλους και άλλους και άλλους, ναι, τα επόμενα χρόνια. Μη στομώσει εκεί πέρα, φοβάσαι. Καταλαβαίνω πώς το εννοείς. Μη βρεθεί κάποιος λίγο καλύτερος από τον Ποκουσεύσκη. Εντάξει, ο Ποκουσεύσκη πήγε βέβαια με άλλα εργαλεία από αυτά που έχει ένας Αμερικάνος που βγαίνει από το Πανεπιστήμιο. Δεν το συζητάμε. Αλλά το θέμα είναι ότι υπάρχει πάρα πολύ μεγάλος ανταγωνισμός εκεί. Θα υπάρχει πολύ μεγάλος ανταγωνισμός και θα πρέπει να κάνει συνεχώς βήματα προς τα εμπρός. Τι άλλο για τους Lakers, τι να πούμε, δεν ξέρω. Νομίζω ότι θα έχουν πολύ δύσκολο καλοκαίρι, παιδιά. Και νομίζω είναι καταδικασμένοι να πιούν το πικρό ποτήρι του Άντων Ντέιβις. Ο Άντων Ντέιβις δεν νομίζω ότι θα είναι ποτέ υγιής. Φέτος έπαιξε τα 36 από τα 72 μάτς κανονικής περίοδου. Πρέπει να μάθουν να ζουν με τον Ντέιβις τραυματία. Δεν ξέρω, δεν νομίζω ότι υπάρχει μέρος στο σώμα του που δεν το έχει χτυπήσει. Είναι απίστευτο. Κοίταζα, ας πούμε, όλους τους τραυματισμούς στην καριέρα του. Παιδιά, δεν νομίζω ότι έχει υπάρξει άλλος παίκτης που να έχει βγάλει τόσα προβλήματα. Δεν νομίζω ότι υπάρχει άλλος παίκτης που να... Δεν τον βλέπεις, ρε παιδί μου, μπαίνει στο τρίτο λεπτό, τον βλέπεις ότι θα πάει σε ένα drive και λες, όχι, θα σκοτωθεί. Χωλένει, ναι. Ναι. Δεν ξέρω, δεν λοιπόν, ξέρω. Μιχάλη, να τον αποδεσμεύσουμε, γιατί... Δεν θέλουμε να αργήσεις, ναι, σε αποδεσμεύσουμε. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και να Εγώ πω, ευχαριστώ, παιδιά. Έγραψες ένα φανταστικό άρθρο για το πώς το NBA παίρνει παίχτες από την Ευρώπη και πώς η Ευρωλίγκα στερείται παιχτών και ταλέντων. Για αυτό το άρθρο, για αυτή την κουβέντα, τέλος πάντων, εγώ θέλω να κάνω επεισόδιο. Θέλω να το κουβεντιάσουμε αυτό το άρθρο. Είναι πολύ σημαντικό. Λίγο αργότερα. Όποτε θέλεις. Ναι. Να προχωρήσει και λίγο και η μεταγραφική περίοδο κτλ. Ελπίζουμε να ξανάρθουμε μαζί μας, γιατί είσαι ένας από εμάς, ρε φίλε. Ήθελα να πω και ένα τελευταίο, να κάνουμε λίγο πλάκα. Όπως κοίταζα το Instagram, επειδή σε ακολουθώ, είδα μια παλιά φωτογραφία που είσαι στο κέντρο των Celtics, αλλά δεν πατάς το ανθρωπάκι. Όχι. Το λέω. Προσέξει αυτό. Ναι, σωστό. Δεν ήταν σωστό αυτό που έκανε ο Irving. Σωστό. Δεν ήταν καθόλου σωστό. Γι' αυτό και λοιπόν, Γιάννη, αγόρι μου, σ' αγαπάμε, φάτ τους όρθιους. Φάτ τους ζωντανούς. Ναι, ακόμη και σε αυτό διαφώνησα με τον Στέφανο Μάκρη. Εντάξει, μου λέει, σιγά μου, τι έκανε. Όχι, κάποια πράγματα πρέπει να τα προσέχεις. Δεν μπορείς να πηγαίνεις. Προφανώς δεν ήταν αυτός λόγος για να του πετάξει ο άλλος στο μπουκάλι. Δεν υπάρχει κανένα λόγο γι' αυτό. Να σου πω κάτι. Τέτοια πράγματα, ας πούμε. Δεν μπορεί να τα κάνει. Είσαι ο Καϊρή Ίρβινγκ, δηλαδή η κάμερα θα είναι σίγουρα στραμμένη πάνω σου. Δεν και έχει περάσει και από εκεί, έτσι. Έχει περάσει και από εκεί. Εντάξει, πολλοί παίκτες που έχουν περάσει από τη Βοστόνη μιλάνε για άλλα θέματα. Για ρατσισμό προς τους Αφροαμερικανούς και τέτοια. Πρέπει να τα ακούσεις και αυτά. Αλλά εσύ που είσαι επαγγελματίας, αυτά δεν πρέπει να τα κάνεις. Πώς να το κάνουμε, αυτή είναι η πραγματικότητα. Λοιπόν, το σήμα δεν σημαίνει ούτε τι κάνουν οι αμόρφωτοι της Βοστόνης κλπ. Το σήμα για μένα σημαίνει δύο πράγματα χοντρικά. Bill Russell και Larry Bird. Εκεί δεν το ακουμπάς. Είναι ντροπή να το ακουμπήσεις. Ακουμπάς τον Bill Russell, έτσι είναι, παιδάκι μου. Οποιοδήποτε. Ακόμη και στην Οκλαχώμα να πας, δεν μπορείς να κάνεις αυτή την κίνηση. Δεν μπορείς να κάνεις ότι σβήνεις το τσιγάρο πάνω στο λογότυπο. Πρέπει να σέβεσαι. Ο σεβασμός είναι πάνω απ' όλα. Το ακόμα και στην Οκλαχώμα θα το. Το προσπερνάμε. Θα το προσπεράσω. Κάτσε. Άλλη φορά. Έχω πάει στην Οκλαχώμα, να ξέρετε. Έχω πάει στην Οκλαχώμα για να δω μόνο ένα μάτσι. Και έχω γυρίσει. Την άλλη φορά να φέρουμε και το μακρύ, να σφαχτούμε όλοι μαζί. Έτσι.
Ναι, πανεύκολα. Ωραία. Αυτό είναι το πιο εύκολο να σφαχτούμε. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μιχάλη, ευχαριστώ και σένα και τους φίλους που μας παρακολουθήσαν. Χάρη, χίλια ευχαριστούμε. Να είστε καλά. Να είστε καλά, παιδιά. Καλή συνέχεια, καλά play-off σε όλους.